Εμπρός. Καλησπέρα. Γεια. Γιάννης από Ζωγράφου. Ομάδα. Ολυμπιακός είμαι. Μάλιστα. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Όχι, θα μου πεις ποιος φοράει το 44 στον Ολυμπιακό και θα με ρωτήσεις. Το 44. Ναι. Ο Καραργύρης. Ο Καραργύρης. Ο Καραγκύρης. Αγαμίσου Καραγκύρη. Ποιος είναι ο Καραγκύρης? Ποιος είναι? Όχι ρε. Όχι ρε. Άστο. Αν έχεις πέσει μέσα 1% να έχω κάνει λάθος, παίρνω πίσω το αντεγάμι σου. Αλλά θα τα βρω τώρα. Ο Καραγκύρης. Τι Καραγκύρης, τι λέει? A few minutes later. Το είδα κι εγώ, δίκιο έχεις. Φιλαράκο, έχεις απόλυτο δίκιο. Ξαναπάρε τηλέφωνο, παίρνω πίσω το αντεγάμι σου. Εντάξει, έκανα κι εγώ ένα λάθος. A few moments later. Είμαι ο Γιάννης από Ζωγράφου που με έχεις ρωτήσει για το Καραργύρη. Καλό βράδυ. Αγαμίσου, εσύ και ο Καραργύρης. Ποιος είναι ο Καραργύρης, για ποιον λέει? Άμα εννοείς τον τρονοφύλακα του Ολυμπιακού, όχι. Εσύ. Ακούστε κάτι. Δεν πάω να τα θυμάμαι όλα σε ένα λεπτό. Ότι σας έρθει ο καθένας, εγώ πρέπει να είμαι απίκο να απαντάω. Απαντάω. Στο 99%. Θα κάνω και ένα λάθος. Εμπρός. Το παιδί του Καραγκύρη, του Ολυμπιακού, του μια χαρά είναι. Μεγάλος τρονοφύλακας. Εμπρός. Πού το ξέρεις είμαι εγώ? Άντε γεια ρε! Άντε γεια ρε που θα με τρελάνεις ρε! Ρε άντε γεια ρε! Επειδή είστε τρελοί και δεν αντέχω άλλο, ευτυχώς που πέρασε η ώρα. Καλό βράδυ.